Η Apple έβγαλε το ταχώ 26 για το Mac και εσύ το αναβάθμισες και μπράβο σου. Μπράβο μου και εμένα, γιατί το αναβάθμισα κι εγώ. Όμως, όπως έγινε και σε μένα, φαντάζομαι έγινε και σε εσένα, μετά την αναβάθμιση δεν έβρισκες όλες τις εφαρμογές μέσα στο μενού των εφαρμογών εδώ πέρα. Εδώ πέρα δηλαδή πρέπει και εσύ, όπως όλοι από ό,τι κατάλαβα, να έβρισκες μόνο τους φακέλους που η Apple έφτιαξε μόνη της για εσένα. Αυτό δηλαδή σημαίνει πως ενώ είχες κάποιες εφαρμογές δεν τις βρίσκεις. Μπορεί να τις βρίσκεις με αναζήτηση όταν έρχεσαι επάνω εδώ πέρα στην αναζήτηση και γράφεις ας πούμε αυτό που θέλεις, ωστόσο δεν μπορείς να τις βρεις πουθενά αλλού. Το έπαθα εγώ, θα σου πω τι ανακάλυψα. Είμαι ο Γκριτζέα της καρδιάς σου και μείνε μαζί μου για να σου εξηγήσω τι ακριβώς είδα εγώ ότι έχει συμβεί, τι κατάλαβα ότι έπρεπε να κάνω, τι έκανα και δεν ξέρω αν αυτή είναι η μοναδική λύση, γιατί και στα φόρουμ που το έψαξα δεν βρήκα κάτι το οποίο να με βοηθάει στο να το λύσω, άρα πάμε να σου πω τι είναι και τι έγινε. Μετά την αναβάθμιση λοιπόν της Apple που έκανε στο ταχώ 26, μόνη της επέλεξε κάποιες εφαρμογές να τις μεταφέρει σε άλλους φακέλους. Και όταν λέω ότι επέλεξε να τις μεταφέρει σε άλλους φακέλους, τις πήρε από τον φάκελο εφαρμογές και τις πήγε κάπου αλλού. Εγώ αυτό το ανακάλυψα τυχαία, γιατί όταν άνοιξα τον υπολογιστή μετά την αναβάθμιση, το Brave, ο browser δηλαδή, που χρησιμοποιώ για να μπορώ να έχω πρόσβαση στο ίντερνετ, λειτουργούσε κανονικά. Δεν μου έβγαλε κάποιο πρόβλημα, απλά δεν τον έβρισκα εδώ. Δεν υπήρχε μέσα στις εφαρμογές, στο φάκελο των εφαρμογών, έπρεπε να έρθω εδώ πέρα επάνω, να γράψω Brave και τότε μόνο να μου τον εμφανίσει. Και εδώ αν το δεις αυτή τη στιγμή τον έχω 2 φορές. Αλλά εάν τον ψάξω εδώ πέρα μέσα, δεν υπάρχει πουθενά. Τι έχει γίνει τώρα? Η Apple ήρθε μετά από την αναβάθμιση που έκανε και σου μετέφερε όλες τις εφαρμογές σε έναν άλλον φάκελο, τον οποίο τον έχει κρυμμένο, και θα στο διαβάσω αυτή τη στιγμή, τον έχει κρυμμένο στην ασφάλεια, η οποία είναι μέσα στα μετακινημένα στοιχεία, τα οποία είναι μέσα στα κοινόχρηστα, τα οποία είναι κάτω από τους χρήστες. Οπότε λοιπόν, εκεί πέρα μέσα στην ασφάλεια έχει έναν φάκελο που λέγεται Applications και είναι όλες οι δικές σου εφαρμογές που έχεις εγκατεστημένες πριν. Κάποιες με την αναζήτηση μέσα από τον φάκελο, από τις εφαρμογές εδώ πέρα, θα τις βρει και θα δουλέψουν. Κάποιες θα τις βρει αλλά δεν θα δουλέψουν. Εγώ λοιπόν χρειάστηκε κάποια στιγμή να ανοίξω το VPN για να μπορέσω να συνδεθώ και να το χρησιμοποιήσω. Όταν πήγα να το ανοίξω το VPN, μου έβγαλε ένα μήνυμα και τα έχω κρατήσει πλέον αυτά σε screenshots, γιατί έχω κάνει κάποιες ενέργειες σε κάποιες από τις εφαρμογές, όχι σε όλες, θα χρειαστεί να το κάνω, ούτως ώστε να δουλέψουν. Έχω έρθει λοιπόν εγώ και πάω να ανοίξω το VPN. Και όταν πάω να ανοίξω το VPN, μου βγάζει αυτό εδώ πέρα το μήνυμα που βλέπεις και μου λέει Move the app to applications. Κοινώς μετακίνησε την εφαρμογή στις εφαρμογές. Και μου λέει το NordVPN χρειάζεται να είναι στον φάκελο των εφαρμογών για να μπορεί να συνδεθεί το VPN επιτυχώς. Και συνεχίζει και λέει ότι φαίνεται πως έχεις μετακινήσει την εφαρμογή σε κάποια άλλη τοποθεσία μέσα στον υπολογιστή. Τοποθέτησε ξανά την εφαρμογή στον φάκελο των εφαρμογών τώρα για να μπορεί να λειτουργεί η εφαρμογή απρόσκοπτα. Και σου έχει μια επιλογή που σου λέει δείξε μου πού είναι η εφαρμογή. Αυτό λοιπόν ήρθα και εγώ και το πάτησα και κάνοντάς το με πήγε στον φάκελο στη διαδρομή που σου είπα προηγουμένως. Δηλαδή με πήγε στη διαδρομή applications, ασφάλεια, μετακινημένα αρχεία, κοινόχρηστα, τα πάντα. Εκεί πέρα μέσα βρήκα όλα βασικά τα αρχεία, όλες μου τις εφαρμογές. Και είναι αυτά εδώ πέρα που βλέπεις. Οπότε λοιπόν, αυτά κανονικά πρέπει να τα πάρεις από το συγκεκριμένο το φάκελο που βρίσκονται και να τα μεταφέρεις στο φάκελο εφαρμογές εδώ πέρα δίπλα. Γιατί αν δεις ας πούμε το browser, το Brave, που σου λέω ότι χρησιμοποιώ, τον έχω εδώ, αλλά τον έχω και εδώ. Και αυτός είναι και ο λόγος που όταν έρχεσαι εδώ πέρα και γράφεις Brave, ναι, τον βρίσκει 2 φορές. Γιατί είναι και εδώ και είναι και εδώ. Εγώ τον πήρα από εδώ, τον μετέφερε εδώ και πιθανότατα αν τον διαγράψω από εδώ, και θα το κάνω και τώρα για να σου πω την αλήθεια, να μην δουλεύει ή να δουλεύει ένα από αυτά. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Ωραία. Ο browser διαγράφηκε. Τώρα, αν τον πατήσω τον ανοίγει. Τώρα δεν τον ανοίγει. Από εδώ όμως τον ανοίγει. Δεν ξέρω τι κάνει. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή δηλαδή που τον έχω διαγράψει, δεν ξέρω αν μου έχει χάσει τα αποθηκευμένα μου, τις σημειώσεις, τους σελιδοδείκτες, δεν ξέρω τίποτα. Για να δούμε. Όχι, τα έχει κρατημένα. Ναι, τα έχει κρατημένα. Ωραία. Άρα λοιπόν,
Σε κάποιες εφαρμογές θα δουλέψει, σε κάποιες δεν θα δουλέψει. Στο DaVinci το Resolve που ανοίγω για να μπορέσω να κάνω το βίντεο όταν φτιάχνω κάποιο βίντεο, δεν μου το άνοιγε. Το έβρισκα μέσα από την αναζήτηση στις εφαρμογές, το πατούσα, δεν το άνοιγε. Για το συγκεκριμένο χρειάστηκε να κάνω απεγκατάσταση και επανεγκατάσταση. Στην εφαρμογή του OneDrive της Microsoft επίσης δεν μπορούσα να έχω πρόσβαση, γιατί όταν επέλεξα να έχω πρόσβαση στην εφαρμογή αυτή, και το έχω επίσης screenshot γιατί το έχω κάνει πια, μου έβγαζε ένα μήνυμα ότι το OneDrive είναι κατεστραμμένο και δεν είναι δυνατό το άνοιγμά του. Οπότε εκεί αναγκαστικά το διέγραψα και το επανεγκατέστησα. Στις υπόλοιπες εφαρμογές δεν ξέρω αν λειτουργεί ή αν δεν λειτουργεί, για να σας πω την αλήθεια. Και όταν πηγαίνεις και μέσα στο φάκελο που είναι αποθηκευμένες αυτές οι εφαρμογές, η Microsoft ή η Apple, και λέω η Microsoft, σου έχει πέραν από τις εφαρμογές, εδώ πέρα σου λέει τα previously relocated items. Και φυσικά εδώ πέρα μέσα σου λέει τι είναι τα μετακινημένα αρχεία. Και σου έχει μια εξήγηση ωραιότατη μόνη της, okay, και σου λέει ότι κατά την τελευταία αναβάθμιση του macOS η μετεγκατάσταση αρχείων, ορισμένα αρχεία σας δεν ήταν δυνατόν να μετακινηθούν στις νέες θέσεις τους. Αυτός ο φάκελος περιέχει αυτά τα αρχεία. Και σου λέει ότι αυτό έχει γίνει γιατί οι τροποποιήσεις μπορεί να μην είναι συμβατές με την πρόσφατη αναβάθμιση του macOS. Φαντάζομαι ότι αυτό θα έπρεπε και κάπου να το λέει, βέβαια. Τέλος πάντων, η λύση που εγώ βρήκα ότι συμβαίνει είναι να τα διαγράψω και να τα επανεγκαταστήσω. Φυσικά θα πρέπει να το δοκιμάσω ένα-ένα για να δω εάν κάποια, εφόσον τα αντιγράψω στις εφαρμογές, θα εμφανιστούν ή αν δεν εμφανιστούν. Η βασική διαφορά που συμβαίνει όταν διαγράφουμε μια εφαρμογή και την επανεγκαθιστούμε, σε σχέση ας πούμε με αυτό που έκανα με το Brave, είναι ότι αυτή η εφαρμογή μετά την επανεγκατάσταση εμφανίζεται εδώ πέρα μέσα. Έχετε το στο νου σας αυτό, γιατί εμένα εκείνη την ώρα ήταν και μια περίεργη ώρα. Ήμουν και λίγο κουρασμένος, με ταλαιπώρησε πάρα πολύ. Το κάνω αυτό το βίντεο καθαρά και μόνο γιατί πιστεύω ότι μπορεί να βοηθηθεί κάποιος, όπως εγώ έψαχνα μια βοήθεια εκείνη τη στιγμή για να μπορέσω να κατατοπιστώ και να κινηθώ αντίστοιχα. Αν χρειάζεστε κάτι, μπορείτε να μου το ρωτήσετε για να το δούμε και να σας απαντήσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε και τις αναβαθμίσεις. Τα λέμε. Γεια σας.